Τελαβίβ είναι μια περιοχή που τη λένε Λίδα. Από τη Λίδα καταγόταν η μητέρα του Αγίου Γεωργίου, του Τροπεοφόρου. Ο πατέρας του ήταν από την Καπαδοκία, σας θυμίζω. Μεγάλη φυσιογνωμία, ο πατέρας Γεώργιος, ο Άγιος Γεώργιος, στρατιωτικός στρατηγός στο στρατό των Ρωμαίων, πίστεψε στον χριστιανισμό, βασανίστηκε φρικτότατα στο Κάιρο και οι μαθητές του πήραν το σκυλωμά του και δεν το πήγαν στην Καπαδοκία που ήταν μακριά, το φέρανε εδώ κοντά στο χωριό της μητέρας του. Και αν θυμάστε, να το πούμε και εκεί που θα πηγαίνουμε, ανάστησε και την Αγία τα Βυθά εκεί κοντά. Μεγάλη η ιστορία του μοναστηριού, λιμάνι είναι δίπλα ακριβώς, μέχρι το 1950 μπορώ να σας πω, 60, από την Ραφίνα, περισσότερα μικρά καϊκάκια και από τον Πειραιά, με προσκυνητές ερχόντουσαν εδώ στους Αρχαγγέλους στην Ιώπη, και από εκεί με τα πόδια, με καλαγαϊδουράκι, φανταστείτε, ερχόντουσαν εδώ κάτω και κάνανε το πρόγραμμα που θα κάνουμε εμείς μέχρι και 6 μήνες. Μεγάλη ηλικία, πάρα πολύ μεγάλη ηλικία των ανθρώπων, πολλοί εκοιμώνται από αυτούς στην Αγία Γη, και γι' αυτό έμενε και το Χατζίδες. Θα πούμε λεπτομέρειες για αυτά όταν θα έρθει η ώρα του. Και εμείς, ένας όμιλος πιστών της Ιεράς Μητροπόλεως Ιτωλίας και Κανανίας, με το Σεβασμιότατο και τους πατέρες μας, ξεκινήσαμε χτες για την Αγία Γη, για ένα εξαήμερο ολιπορικό, με την ελπίδα η χάρη του Χριστού, της Παναγιάς και των μυριάδων Αγίων να έρθει και σε εμάς. Η περίοδος που βρισκόμαστε στα Πανάγια προσκυνήματα, θα το διαπιστώσετε, είναι μεγάλη ευλογία. Δεν έχει τόσο πολύ κόσμο όσο άλλες περιόδους. Καταξιωθήνε ημάς της ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών οικετεύσον. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου, το ανάγνωσμα. Δόξα σε Κύριε, δόξα σε. Το καιρό εκείνο συμβούλιον έλαβον πάντες οι αρχιερείς και οι πρεσβύτεροι του λαού κατά του Ιησού, ώστε θανατώσε αυτόν. Και δίσαντες αυτόν απήγαγον και παρέδωκαν αυτόν Ποντίο Πιλάτο το ηγεμόνι. Τότε ειδών Ιούδας ο παραδιδούς αυτόν ότι κατεκρίθη, μεταμεληθείς απέστρεψε τα τριάκοντα αργύρια της αρχιερεύση και της πρεσβυτέρης λέγουν, ήμαρτον παραδούς αίμα αθώων, είδε είπον τι προς ημάς σιώψη, και ρίψα στα αργύρια εν το ναό ανεχώρησε και απελθόν απήξατο. Οι δε αρχιερείς λαβώντες τα αργύρια είπον, ουκ έξε στη βαγίνα αυτά εις τον κορβανάν, επί τιμή αίματος εστί. Συμβούλιον δε λαβώντες σιγόρασαν εξ αυτών των αγρών του κεραμέως της ταφήν της ξένης, διό εκλήθη ο αγρός εκείνος, αγρός αίματος έως τη σήμερον. Τότε επληρώθη το ρηθένδια Ιερεμίου του προφήτου λέγοντος, και έλαβον τα τριάκοντα αργύρια την τιμή του τετιμημένου, ον ετιμήσαν το από Ιών Ισραήλ, και έδωκαν αυτά εις των αγρών του κεραμέως, καθά συνέταξε μη Κύριος. Ο δε Ιησούς έστι έμπροσθεν του ηγεμόνος και επιρώτησεν αυτόν ο ηγεμόν λέγον, «Σύ ο βασιλεύς των Ιουδαίων». Ο δε έφη αυτόν σύ λέγεις, και εν το κατηγορήσε αυτόν υπό των αρχιερέων και των πρεσβυτέρων, που δεν απεκρίνατον. Τότε λέγει αυτό ο Πιλάτος, ουκ ακούεις πόσα σου καταμαρτυρούσα, και ουκ απεκρίθη αυτό προς ουδέν ρήμα, ώστε θαυμάζει τον ηγεμόν αλίαν. Κατά δε εορτήν, ιώθη ο ηγεμόν απολύν ένα το όχλο δέσμιον ονήθελον, είχον δε τότε δέσμιον επίσημον λεγόμενον Βαραβάν. Συνηγμένον αυτόν είπεν αυτής ο Πιλάτος, τι να θέλετε απολύσω ημίν, Βαραβάν ή Ιησούν των λεγόμενων Χριστών, ήδη γράφω ότι δι' αυτόνων παρέδωκαν αυτόν. Καθημένου δε αυτού από του βήματος, απέστειλεν προς αυτόν η γυνή αυτού λέγουσα, μηδέν σύ και το δικαίο εκείνο, πολλά γαρέπαθον σήμερον κατών αρδί αυτόν. Οι δε αρχιερείς και οι πρεσβύτεροι έφυσαν τους όχλους ή να αιτήσονται τον Βαραβά, δε Ιησούν απολέσωσιν,
Αποκριθείς δε ο ηγεμόν είπεν αυτής, τι να θέλετε από τον δύο απολύσω ημίν, η δε είπον Βαραβάν, λέγει αυτής ο Πιλάτος, τι ουν ποιήσω Ιησούν των λεγόμενων Χριστών, λέγουσιν αυτό πάντες σταυρωθήκε. Ο δε ηγεμόν έφερε, τι γαρ κακόν επίησεν, οι δε περισσός έκραζον λέγοντες σταυρωθήκε. Ιδών δε ο Πιλάτος ότι ουδέν ωφελεί, αλλά μάλλον θόρυβος γίνεται, λαβών είδωρ, απενύψατο τα σχήρας απέναντι του όχλου λέγον. Αθώος ημί από του αίματος του δικαίου τούτου, ημείς όψεστε. Και αποκριθείς πας ο λαός είπε, το αίμα αυτού εφημάς και επί τα τέκνα ημών. Τότε απέλυσεν αυτής τον Βαραβάν, τον δε Ιησούν φραγγελώσας παρέδοκεν ή να σταυρωθεί. Τότε οι στρατιώτε του ηγεμόνους, παραλαβώντες τον Ιησούν εις το πρετόριον, συνήγαγον επ' αυτόν όλην την σπήραν και εκδύσαντες αυτόν περιέθηκαν αυτό χλαμίδα κοκκίνη και πλέξαντες στέφανον εξακανθών επέθηκαν επί την κεφαλήν αυτού και κάλαμον επί την δεξιάν αυτού και γονιπετήσαντες έμπροσθεν αυτόν ενέπαιζον αυτό λέγοντες «Χαίρε ο βασιλεύς των Ιουδαίων». Και έλαβον ότε ενέπαιξαν αυτό, εξέδισαν αυτόν την χλαμίδα και ενέδισαν αυτόν τα ημάτια αυτού και απήγαγον αυτόν εις το σταυρόσε. Εξερχόμενοι δε εύρων άνθρωπον Κυριναίων ονόματι Σίμωνα, τούτον εγκάρευσαν την άρη των σταυρών αυτού και ελθόντες εις τόπον λεγόμενον Γολγοθά, ο έστι λεγόμενος κρανίου τόπος, έδωκαν αυτό ποιήν όξος μεταχολής μεμειγμένον και γευσάμενος που κήθελε ποιήν. Σταυρώσαντες δε αυτόν, διεμερίσαντο τα ημάτια αυτού βάλλοντες κλήρων και καθήμενοι ετήρουν αυτόν εκεί και επέθηκαν επάνω της κεφαλής αυτού την αιτίαν αυτού γεγραμμένη. Ούτως εστίν Ιησούς ο βασιλεύς των Ιουδαίων. Τότε σταυρούντες συν αυτό δύο ληστέ, εις εκ δεξιών και εις εξ ευωνίμων. Εις δε των κρεμαστέντων κακούργων ευλασφήμη αυτόν λέγον, «Εσύ ή ο Χριστός, σώσον σε αυτόν και ημάς». Αποκριθείς δε ο έτερος επετήμα αυτόν λέγον, «Ουδέ φοβήσει τον Θεόν, ότι εν το αυτό κρίματι ή, και ημείς με δικαίως γάρον επράξαμεν απολαμβάνομεν, ούτως ουδέν άτοπον έπραξε». Και έλεγε το Ιησού, «Μνήστητη μου Κύριε, όταν έλθεις εν τη βασιλεία σου». Και είπεν αυτό ο Ιησούς, «Αμήν λέγωσι, σήμερον μετεμού έσυ εν το παραδείσο». Οι δε παραπορευόμενοι ευλασφήμουν αυτόν, κινούντες τα σκεφαλάς αυτών και λέγοντες, «Ο καταλύων των ναών και εν 3 ημέρες οικοδομών σώσον σε αυτόν, ή Υιώση του Θεού κατάβηθη από του σταυρού». Ομοίως δε και οι αρχιερείς εμπέζοντες μετά των γραμματέων και πρεσβυτέρων και φαρισαίων έλεγον, «Άλλους έσωσεν εαυτόν ου δύναται σώσε. Ή βασιλεύς Ισραήλ εστί, καταβάτων είναι από του σταυρού και πιστεύσομεν επ' αυτό. Πέπιθεν επί των Θεών, ρισάστον είναι αυτόν, ή θέλει αυτόν, είπε γαρ ότι Θεού ημίος». Το δαυτό και οι ληστέ, οι συσταυρωθέντες αυτό, ονίδιζον αυτόν. Από δέοκτης έκτης ώρας, σκότωσε γένετο επί πάσαν την γην έως ώρας ενάτης. Περί δε την ενάτην ώραν, ανεβόησεν ο Ιησούς φωνή μεγάλη λέγον, «Ηλί, ηλί, λιμάσα βαχθανή, του τέστη Θεέ μου, εινατί με εγκατέλειπες». Ινέζε των εκεί εστώτων, ακούσαντες έλεγον ότι ηλίαν φωνήν ούτως, και ευθέως δραμών εις εξ αυτών, και λαβών σπόγκων, πλήσαστε όξους και περιθείς καλάμου, επότιζεν αυτόν. Οι δε λοιποί έλεγον, άφες είδομεν, ή έρχεται Ηλίας σώσον αυτόν. Ο δε Ιησούς πάλιν κράξας φωνή μεγάλη, αφήκε το πνεύμα, και ιδού το καταπέτασμα του ναού εσχίσει εις δύο από άνωθεν έως κάτω, και οι γη εσύστη και επέτρε εσχίστησαν, και τα μνημεία ανεόχθησαν, και πολλά σώματα των κεκοιμημένων Αγίων ηγέρθη, και εξελθόντες εις την Αγίαν πόλην, και ενεφανίστησαν πολλοίς. Ο δε εκατόνταρχος και οι μεταυτού τηρούντες των Ιησούν, ειδώντες των σεισμών, και τα γενόμενα εφοβήθησαν σφόδρα λέγοντες, «Αληθώς Θεού Υιός ειν ούτως».
Ιούνιου δέη, ή να μην μείνει επί του σταυρού τα σώματα εν το Σαββάτο, επί Παρασκευή ειν γαρ μεγάλη ημέρα εκείνη του Σαββάτου, ρώτησαν τον Ιησούν, των Πιλάτων, ή να κατεαγώσιν αυτόν τα σκέλη και αρθρώσει. Ήλθονουν οι στρατιώτε, και του μεν πρώτου κατέαξαν τα σκέλη, και του άλλου τους εισταυρωθέντος αυτό. Επιδέ τον Ιησούν ελθόντες ως είδων, αυτόν ήδη τεθνικότα, που κατέαξαν αυτού τα σκέλη, αλής των στρατιωτών, λόγχη αυτού την πλευράν ένοιξε, και ευθέως εξήλθεν αίμα και είδων. Και ορακός με μαρτύρηκε, και αληθινή αυτού εστίν η μαρτυρία, κακίνος είδεν ότι αληθή λέγει, ή να και εμείς πιστεύσετε. Εγένετο γαρ ταύτα ή να η γραφή πληρωθεί, ωστούν ου συντριβήσετε αυτού, και πάλιν ετέρα γραφή λέγει, όψονται ισόν εξεκέλδησαν. Ήσαν δε εκεί και γυναίκες πολλέ, από μακρόθεν θεωρούσε, έτινες ακολούθησαν το Ιησού από της Γαλιλαίας, διακονούσε αυτό, ενέσυν Μαρία η Μαγδαληνή, και Μαρία η του Ιακώβου και Ιωσή μήτηρ, και η μήτηρ των Ιών Ζεβεδαίου. Οψίας δε γενομένης, ήλθεν άνθρωπος πλούσιος από Αριμαθέας, του όνομα Ιωσήφ, ως και αυτός εμαθήτευσε το Ιησού. Ούτως προσελθόν το Πιλάτο, ητήσατε το σώμα του Ιησού. Τότε ο Πιλάτος εκέλεψε να αποδοθήνε το σώμα, και λαβών το σώμα ο Ιωσήφ, ενετήληξεν αυτό συνδώνει καθαρά, και έθηκεν αυτό εν το κενό αυτού μνημείο, ο ελαττόμησεν εν τη πέτρα, και προσκυλήσας λίθον μέγαν τη θύρα του μνημείου απήλθεν. Ήλ δε εκεί Μαρία η Μαγδαληνή, και Μαρία και η άλλη Μαρία καθήμενε απέναντι του τάφου. Σε ολόκληρο τον κόσμο αυτά που βίωσε, αλλά ταυτόχρονα και τη μεγάλη ευλογία να θεωρείται φίλος του Χριστού. Και ίσως αυτό είναι το τελευταίο και πιο σημαντικό. Ο Χριστός χαρακτήρισε τον Λάζαρο φίλο. Μακάρι και εμείς να αισθανθούμε στο διάφορο της ζωής μας ότι είμαστε φίλοι του Χριστού, δηλαδή ότι προσφέρουμε την αγάπη μας, την εμπιστοσύνη μας, την πίστη μας, την αφιέρωσή μας, έτσι ώστε και εκείνος να μας αντιπροσφέρει τη δική του αγάπη, τη δική του στήριξη, τη δική του ενδυνάμωση, το φως στο δικό του και να φωτίσει τα σκοτάδια της ζωής μας. Καλή σας ημέρα. Σπότη αρχηγό δαμασκηνό της Ετωλίας, όλοι μαζί κινήσαμε χωρίς αντιλογία. Με αεροπλάνο πετάξαμε με φόβο και αγωνία, μα εκείνος αν ξεκίνησε ποπό ταχυκαρδία. Μα σαν προσγειωθήκαμε και στη γη πάνω πατήσαμε, η καρδιά πήγε στη θέση της και όλη δόξα Θεέ μου είπαμε. Και αρχίζει το προσκύνημα, από τη Λίδα πρώτα, στο Αιγιώργη τον τάφο πήγαμε που έχει μεγάλη δόξα. Και έπειτα εις την Ιώπη, την πατρίδα της στα Βυθά, που ο Πέτρος την ανέστησε γιατί έκανε πολλά καλά. Εκεί μας υποδέχτηκε με άσπρο ζωστικό ο ταπεινός επίσκοπος και μας είπε το ιστορικό. Αλλά μήπως εμείς ακούγαμε ότι έλεγε ο καημένος, στο πεπόνι και στο καρπούζι πέσαμε με σθένος. Και να ανηφορήσαμε για την Αγία Πόλη, την πόλη που περικλείει του Χριστού την ιστορία όλη. Στο ξενοδοχείο Μάντζερ Σουάρε, τέλος πάντων, εκεί τακτοποιηθήκαμε και στο μπουφέ τα αγαθά σαν τα κοράκια ορμήσαμε. Την πρώτη ημέρα πρωί-πρωί κεφάτι ξεκινήσαμε και στο Θαβόρ την κορυφή μεταξύ ανηφορήσαμε. Στην πόλη έπειτα της Ναζαρέτ, στο Ευαγγελισμού την Εκκλησία, πολύ διδαχτήκαμε από την υπακοή της Παναγίας. Αλλά και με χαρά πήγαμε στην πόλη της Κανά, όπου στο πρώτο θαύμα σε ένα γάμο γίναν τα νερά κρασιά. Να πάρουμε πολλά κρασιά με δύναμη θα σπεύσουμε. Όλη την Ετωλακαναγία βρε παιδιά να έχουμε να παντρέψουμε. Έπειτα
στη θάλασσα της Γαλιλαίας, εκεί που ο Χριστός εκάλεσε τους πρώτους μαθητές του και πολλά θαυμαστά σημεία ετέλεσε. Την τρίτη ημέρα προσκύνημα αρχίζει από την Αγία Αυλή και στην κολόνα είδαμε του Αγίου Φωτός στην πληγή. Στην πλάκα της αποκαθήλωσης εκεί εγγονατίσαμε και με τα δάκρυα της ψυχής με δέος τη ραντίσαμε. Και έπειτα ανηφορήσαμε για το φρικτό τον Γολγοθά, εκεί που το Χριστό σταυρώσανε του διαβόλου τα παιδιά. Ποιος άραγε μπορεί να περιγράψει τα πολλά μας συναισθήματα, ακούγοντας τον Επίσκοπο διαβάζοντα από το Ευαγγέλιο τα Θεία Παθήματα, και η μεγάλη ώρα ήρθε τον τάφο του Σωτήρα, να μπούμε να προσκυνήσουμε από τη χαμηλή τη θύρα. Εδώ τον σώμα εκείρευσε ο ευσχήμων Ιωσήφ και από εδώ ξεπήδησε αναστημένος ο Σωτήρ. Στο παρακλήσι του Αδάμ έτρεξε από ψηλά το αίμα και του προπάτωρα Αδάμ έσβεσε το πτέσμα. Και άλλα παρεκκλήσια είδαμε εκεί κοντά, το ακάρθινο Στεφάνου και το εκατοντάρχου με χαρά. Βαθιά εκατεβήκαμε όπου βρέθηκε ο Σταυρός, από την Αγία την Ελένη και είναι για μας ο στηριγμός. Την οδό του μαρτυρίου με πόνο διαβήκαμε και σε κάθε του σημείο με δέος εσταθήκαμε. Μέσα στο πρετόριο όπου του Χριστού η φυλακή, όπου του Πιλάτου η απόφαση η τόσο τραγική. Από τα τείχια βγήκαμε με μεγάλη συνοχή, γιατί θα προσκυνούσαμε το χωρίον Γεθσιμανή. Μα πρώτα στο πρωτομάτωρα Στεφάνου τη Μονή είδαμε εκεί τον τόπο και την λιθοβολή. Μα το αποκορύφωμα ήταν στο θεομητορικό το μνήμα, εκεί η Παναγίας γέμισε χαράς μας την καρδία. Στον τόπο της αγωνίας λύγησαν τα γόνατα, γιατί ο Χριστός από τον πόνο ίδρωσε τα αίματα. Στη Βηθανία πήγαμε Λαζάρου την πατρίδα, όπου ο Χριστός προεμήνησε θανάτου την τραγωδία. Και έπειτα αυτή τη μέρα οι φοβεροί εκδρομιστές στο Κοτσεβά τα βράχια γίναμε πρωταθλητές. Στον Ιορδάνη ποταμό πολλή η ευλογία, όπου ο Δεσπότης τέλεσε μεγάλο αγιασμό ακολουθία. Ωραίο ήταν το θέαμα, όλοι θα βουτήξουν, με τους χιτώνες τους λευκούς βίντεο να τραβήξουν. Στο Ελισέου της πηγές πήγε όλη η παρέα και του Ζαχαίου είδαμε την Σικομορέα. Αλλά και άλλη ανάβαση σήμερα μας περιμένει στο Σαρδαρίου τη Μονή, όπου ο Χριστός 3 πειρασμούς τους υπομένει. Τρομάρα μεγάλη πήραμε, όπως τα ταξί τα οδηγούνε, όλοι από το φόβο πήγαμε την ψυχή να καταπιούμε. Τελευταίο προσκύνημα σήμερα, στο Αβά Γερασίμου τη Μονή, θαυμάσαμε που του λιονταριού έγινε την πληγή. Τι δεν ψωνίσαμε εδώ να πω, τι κρέμες για αρθριτικά, και τα ρίτη, δαριτίδες και σαμπουάν για τα μαλλιά. Όσες κυρίες πήρανε από εδώ καλλιτικά, οι άντρες δεν θα τις εγνωρίσουν όταν γυρίσουν στα χωριά. Την πέμπτη μέρα, Κυριακή, έγινε λειτουργία πάνω στον τάφο του Χριστού, μεγάλη ευλογία. Πολλά τα προσκυνήματα της σημερινής ημέρας. Στη Μονή Θεοδοσίου φτάσαμε ένας-ένας. Και από εκεί με το ταξί πήγαμε στο Σάββα τη Μονή και πολύ θαυμάσαμε του Πατέρων την ασχητική ζωή. Ολόσωμος ο Άγιος, εκατοντάδες τώρα χρόνια, φανερώνει ότι η ζωή η ανθρώπινη είναι αιώνια. Στην ορεινή μετασπουδήσε πήγαμε Αντάμα, όπου της Ελισάβετ ο καρπός γεννήθηκε με θαύμα. Του Τιμίου Σταυρού τη Μονή που έχει ομορφιά μεγάλη, και από το δέντρο του Σταυρού επήραμε τη χάρη. Στο Αγίου Σιμεών του Θεοδόχου επήγαμε τη Μονή, κατά μόνος ονομάζεται, είναι ο τάφος του εκεί. Στο όρος των ελαιών έπειτα επάνω από τη Γεθσιμανή, όπου ο Κύριος ανεγύφθη εν δόξη από τη γη. Τέλος, το Θεοδέκμον σπήλαιο της του Χριστού γεννήσεως προσηγήσαμε με πόθο, τόπο κάθε ενέσεως. Τελευταία ημέρα σήμερα, με λύπη θα το πούμε, η καρδιά μας εκεί έμεινε απερίγραπτα όσα ζούμε. Στον τρόπο τέλος πήγαμε, στο υπερό δείπνο μυστικού, όπου ο Χριστός έπινε πόδια του κάθε μαθητού. Δεν θέλουμε να τελειώσει το προσκύνημα αυτό, ποτέ δεν θα σβήσει από το δικό μας το μυαλό. Είχαμε και πειρασμούς, ευθόνησε ο αντίδικος, αλλά είμαστε με τον Χριστό και είναι για μας ακίνδυνος. Στο ξενοδοχείο μέναμε για να ξεκουραστούμε, μα φαγητό με τίποτε ποτέ μας δεν ξεχνούμε. Από νωρίς ορμούσαμε στα πολλά τα φαγητά, τα πιάτα γεμίζανε μέχρι επάνω από αυτά.
Μα και με μαεστρία από αυτά θα τη δείξουμε, πολλά και από τον δρόμο, μη και λιποθυμίσουμε. Με λεπτομέρεια τα λέγαμε χωρίς κανένα όριο. Καμία στο Χοτζηλά ερώτησε αν είμαστε στο πρετόριο. Ο πατήρ Ζαχαρίας αικίνητος πήγαινε χωρίς να καθίσει, σαν μηχανάκι κουρτιστό, όλος για να βοηθήσει. Ο πατήρ Θεόκλητος δεν έσκυβε στις χαμηλές τις πόρτες, 2 φορές εκτύπησε και στο κουτελόκουν. Ο ξεναγός ο Γιώργος ήταν σπουδαγμένος, 40 φορές μας έλεγε τι είναι το κάθε μέρος. Ο Ζήσης ο Θανάσης για την εκκλησία πολύ μανία. Από το δεσπότη όμως πήρε 1 χρόνο διορία. Και ο πατήρ Αμβρόσιος ο μικροκαμωμένος 40 πύχες ύφασμα για να ντυθεί ο καημένος. Πολλά θα μπορούσαμε να γράψουμε για τον καθένα κάτι τι, μα χρόνος δεν υπήρχε, δεν είχε και χαρτί. Δόξα να έχει ο Θεός για αυτή την ευκαιρία όλοι να προσκυνήσουμε τη γη μας στην Αγία. Για το δεσπότη προσευχή να κάνουμε και τάμα και η Παναγία και ο Χριστός να το σκεπάζει πάντα. Μπράβο!